Μυθιστόρημα. Τον άγγελο τον περιμέναμε προσιλωμένοι 3 χρόνια, κοιτάζοντας πολύ κοντά τα πεύκα, το γυαλό και τ' άστρα. Σμίγοντας την κόψη τελετρίου ή του καραβιού την καρένα, ψάχναμε να βρούμε πάλι το πρώτο σπέρμα για να ξαναρχίσει το πανάρχιο δράμα. Γυρίσαμε στα σπίτια μας τσακισμένοι, μανίμπορα μέλη, με το στόμα ρημαγμένο από τη γεύση της κουριάς και της αρμύρας. Όταν ξυπνήσαμε ταξιδέψαμε κατά το βορειά, ξένοι, βυθισμένοι μέσα σε καταχνιές από τα σπηλα φτερά των κύκνων που μας πληγώναν. Τις χειμωνιάτικες νύχτες μας τρέλαινε ο δυνατός αγέρας της Ανατολής. Τα καλοκαίρια χανόμασταν μέσα στην αγωνία της μέρας που δεν μπορούσε να ξεψυχήσει. Φέραμε πίσω αυτά τα ανάγλυφα μιας τέχνης ταπεινής.